Επειδή τις τελευταίες μέρες έχουμε όλη απορία αν θα μείνει ο Πίτερς τελικά ή θα φύγει, εγώ θα πω την προσωπική μου άποψη και αυτή μάλλον δεν θα αρέσει σε πολλούς, δυστυχώς. Και αυτή η άποψη λέει ότι ο Πίτερς μάλλον θα φύγει. Εγώ αυτό βλέπω από όλα τα στοιχεία. Εάν ο Ολυμπιακός έχει ήδη κλείσει Μοντέρο και Μακιντάιρ, έχει κλείσει τη θέση στα γκάρτ. Δηλαδή έχεις Μοντέρο, Μακιντάιρ, Βόκαπ και Ντόρσεϊ και θα έχεις και τον Τζόζεφ από πίσω. Σε περίπτωση θα ανέβει ο Φουρνιέ στο 3, οπότε δεν περισσεύει χρόνος για να παίξει παραπάνω ο Πίτερς να κατεβαίνει στο 3. Μόνο και μόνο λοιπόν αυτό, σε περίπτωση που όντως έχουν κλείσει αυτοί οι δύο παίχτες, ο Πίτερς δεν θα μείνει στον Ολυμπιακό. Τουλάχιστον αυτό φαίνεται.